Σήμερα δίνουμε λαμπαδίτσες στους καλεσμένους μας. Να μας δώσετε για το Πάσχα. Για το Πάσχα, όπου πολύ. Πάτε να είμαστε στη σκέψη σας. Και ο κύριος Χρήστος Άσπρος, δικηγόρος της Φρόσος. Για να μην τα μπερδέψω, σας έδωσα ίδιο χρώμα, για να μην πω... ας πούμε, σας έδινα μια λευκή και έλεγα η αγνότητα να πάει στον κύριο Κολέτη. Καταλάβατε. Ευχαριστούμε πολύ. θέλω σε αυτό το σημείο να πάμε στο θέμα που προέκυψε και που γνωρίζετε πάρα πολύ καλά σε σχέση με την υπόθεση του Παντελή Παντελίδη. Χθες είχαμε το δικηγόρο της οικογένειας που μας είπε κάποια πράγματα σε σχέση με την άποψη της οικογένειας. Θέλουμε όμως σήμερα να ακούσουμε και τη δική σας πλευρά. Θα ήθελα επιγραμματικά η Γιώτα Κυπουρού να μας δώσει 2-3 στοιχεία και αμέσως μετά να ακούσουμε εσάς. Παρακαλώ. Ζήνα, όπως έχουμε πει και άλλη φορά από την εκπομπή, η δικογραφία για το τροχαίο ξεκίνησε όταν η οικογένεια του Παντελίδη κατέθεσε μηνυτήριες αναφορές για ανθρωποκτονία από αμέλεια και για ψευδορκία. Τότε λοιπόν η εισαγγελία πρωτοδικών έβγαλε μία διάταξη η οποία ήταν απορριπτική και επί της ουσίας δέχτηκε ότι ο οδηγός του μοιραίου τζιπ ήταν ο Παντελής Παντελίδης. Η οικογένεια του τραγουδιστή προσέφυγε κατά της πρωτόδικης διάταξης και μόλις πριν από λίγες μέρες ο εισαγγελέας εφετών επί της ουσίας τι έκανε, επικύρωσε την πρωτόδικη διάταξη. Δηλαδή δέχτηκε και ο ίδιος ότι στο τιμόνι του μοιραίου τζιπ καθόταν ο Παντελής Παντελίδης. Όλα αυτά τα ακούσαμε και χθες από την άλλη πλευρά βέβαια. Που δεν το δέχεται. Που δεν δέχεται κάτι τέτοιο. Ο κύριος Καραϊβάς έθεσε κάποια θέματα σε σχέση με την ελληνική αστυνομία και όλα όσα έχουν καταγραφεί τουλάχιστον, τα οποία αμφισβητήθηκαν. Να τα ανακεφαλαιώσουμε λοιπόν. Θέλεις να πάμε σε διαφημίσεις και να μην διακόψουμε καθόλου μετά, να έχουμε ένα ολόκληρο 20 λεπτό χωρίς διακοπή, για να μην φαίνεται ότι διακόπτουμε σε ένα σημείο την κουβέντα, να την έχουμε καθαρή αμέσως μετά. Παρακαλώ.